Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ και ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και πρέπει να είσαι άνω των 18. Τώρα, επίσης θέλω να προσέχεις τα social, ποιον ακολουθείς σε ό,τι αφορά εμένα αναφέρομαι, να προσέχεις λίγο αν είναι δικά μου τα social, θα βλέπεις να έχει πάρα πολλούς ακολούθους, έτσι, γιατί είπαμε παίρνουν και τα βίντεο και τη φωνή και το σήμα, τα πάντα για να κάνουν ψεύτικα προφίλ. Λοιπόν, πάμε να δούμε για σήμερα ποια είναι η ιστορία. Για να δούμε για σήμερα ποια είναι η ιστορία μας. Τέσσερα πεντάκτηνα, μάλιστα. Ένας εγώ καιρός εδώ. Δείχνει ότι σας πιάνει η ανασφάλεια και χρειάζεστε, λέτε, κάποια χρήματα για να νιώσετε καλά. Είστε σε μια φάση που μαζεύετε κάποια χρήματα, μακάρι να μπορείτε. Επίσης λέει ότι σκέφτεστε να κάνετε κάτι δικό σας, ίσως γι' αυτό χρειάζεστε τα χρήματα, για να κάνετε μια επένδυση η οποία να νιώσετε προστατευμένοι μακροπρόθεσμα. Σας έπιασε αυτό το θέλω να νιώσω ασφάλεια, κάτι έτσι με τα οικονομικά, με το σπίτι σας, κάποιες επισκευές στο σπίτι. 9 πεντάκτηνα από την άλλη, τώρα θα σας πω μισό λεπτό. Ναι, γενικά σας έπιασε ανασφάλεια γιατί και στα ερωτικά σας εδώ σας απασχολεί μια κατάσταση με κάποιον ο οποίος έπαιζε, να το πω, ή παίζει, συνεχίζει να παίζει. Είδατε ότι μπορεί να τον είδατε πρόσφατα, να είναι με ένα άλλο πρόσωπο, να μάθατε από το παιδί σας κάτι τέτοιο, να τον είδε. Γενικά νιώθετε ότι η ζωή σας είναι σταματημένη και ότι πρέπει να την πάρετε στα χέρια σας, να ξεκινήσετε να κάνετε κάποια πράγματα για εσάς και θέλετε να εστιάσετε ίσως τα επαγγελματικά σας μέσα από μια εκπαίδευση βέβαια. Αρχικά θέλετε να κάνετε τον εαυτό σας να νιώθει ότι αξίζει. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτή η προσπάθεια θα αποδώσει επιτυχία. Επίσης θα σας φέρει και μια οικονομική ανεξαρτησία που για σας είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έτσι λέει θα νιώσετε πολύ καλά με τον εαυτό σας. Άρα μέχρι τώρα έχουμε προσπάθειες για δική μας εργασία, προσπαθούμε να μαζέψουμε χρήματα για να το καταφέρουμε αυτό. Θέλουμε να φύγουμε από μια στασιμότητα που μπορεί να είναι για πάρα πολλά χρόνια αυτή η στασιμότητα και από την άλλη έχω τους 9 ράβδους που έχω 2 εννιάρια αρχικά, άρα είμαστε πολύ κοντά σε κάποια πράγματα. Έχετε δείξει, λέει, πολύ μεγάλη αντοχή για τον κύριο που σας ενδιαφέρει, δηλαδή λέτε είδα και ξαναείδα να κάνει αυτή την κατάσταση, να συμπεριφέρετε πάρα πολύ ανώρημα και αυτό λέει σας έχει κουράσει πάρα πολύ και δοκιμάζετε η πίστη σας πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο, για αυτόν τον άνθρωπο, οπότε είστε κοντά στα όρια σας. Αλλά πρόσεξε, υπάρχει και κάτι άλλο εδώ. Αυτό λέει είναι και το ύπουλο της υπόθεσης, δηλαδή εσείς ειδικά που παλεύετε, εννοώ με ένα πνευματικό, με οποιονδήποτε τρόπο, σας βγάζει ένα πολύ μεγάλο εμπόδιο αυτή τη στιγμή, σας δείχνει τους φόβους σας. Να βλέπετε τους φόβους σας για να δει αν φοβάστε ή όχι, αν έφυγε αυτό. Μάλιστα, οκ, πάμε να δούμε. Για πάμε να δούμε. Μισό λεπτό. Λοιπόν, ένας βασιλιάς πεντάκτηνων είναι ο τύπος που μας ενδιαφέρει. Ένας βασιλιάς ο οποίος ασχολείται πολύ με τα οικονομικά. Δεν ξέρω εάν είχατε κολλήσει επάνω του, δεν δουλεύατε εσείς, δούλευε αυτό το άτομο, είχε μια δική του δουλειά, είχε πλούτο και έτσι δεν σας άφηνε να δουλέψετε εσείς, αλλά τελικά δεν του έχετε εμπιστοσύνη ή χάθηκε εμπιστοσύνη και οπότε νιώθετε
απίστευτα προδομένη και ότι δεν σας προστάτευσε όπως έπρεπε, δηλαδή σας έκανε να νιώθετε ανασφάλεια, αυτό που μου βγάλατε στην αρχή. Ή επίσης ένας βασιλιάς ο οποίος μπορεί ναι μεν να κοιτούσε πρακτικά για τα οικονομικά του, αλλά ίσως περισσότερο για τον εαυτό του και να σας κρέμασε ρε παιδί μου. Καταλαβες, να σταμάτησε να είναι καλός σύζυγος, σύντροφος, γονιός. Αυτός ο βασιλιάς κανονικά τα έχει όλα, δηλαδή είναι πάρα πολύ καλός και σύντροφος και γονιός και τα πάντα. Αλλά μήπως έμπλεξε κάπου, λέω εγώ τώρα. Πολλά πεντάκτηνα μου βγάζετε, δεν πειράζει. Αυτό δείχνει από τη μία ότι παίρνει πολύ χρόνο για να διορθωθεί μία κατάσταση, αλλά όταν διορθώνεται θα έχει σταθερότητα. Με τα 6 πεντάκτηνα λοιπόν, πάλι Ταύρος εδώ, άρα πραγματικά έχουμε μία αναδρομή του ουρανού νομίζω, δεν ξέρω από αστρολογικά, αλλά κάτι τέτοιο σαν να νομίζω. Εάν συμβαίνει αυτό, το έχω πει τελευταία, ότι έχει να κάνει με το 2019 αυτό, έντονα. Και τώρα δεν μιλάω αστρολογικά για αυτό το κομμάτι, έτσι. Έχει να συνδέεται κάπως όμως. Βγαίνει έντονα στα δικά μου χαρτιά. Άρα λοιπόν τώρα με τα 6 πεντάκτηνα πρέπει να γυρίσει κάτι που χάσατε το 2019, ειδικά στα οικονομικό-επαγγελματικά σας. Ή και με το σύντροφο να είχατε μπλεχτεί όμως μεταξύ σας και με οικονομικά ζητήματα. Από την άλλη, κάποιοι μπορεί να είστε καλλιτέχνες, ειδικά ζωγράφοι, κάποιοι να ασχολείστε με λαϊκή αγορά, με γη, με νομίσματα, με λογιστική, να είστε μηχανικοί, ό,τι αφορά τη γη. Ήρθε η ώρα, αυτό που σας είπα πριν, να έρθει πλούτος πίσω. Και επίσης να σας βοηθήσει η κοινότητά σας, δηλαδή μέχρι τώρα μπορεί ας πούμε, να είχατε ένα γραφείο και να μην σας στήριζε κανείς και τώρα ξαφνικά να αρχίσετε σιγά σιγά να εργάζεστε με κόσμο που στο παρελθόν απέφευγε, σας απέφευγε. Ας πούμε στη γειτονιά σας ρε παιδί μου, ξέρεις, στη γειτονιά δεν υποστηρίζει κανένας. Αυτό που με τρελαίνει είναι απίστευτο, με τρελαίνει αυτό το πράγμα. Είναι σαν να σου λέει γιατί να τη βοηθήσω εγώ την Ελένη ρε παιδί μου, να υποφέρει, άστην εκεί να υποφέρει, θα πάω 2 γειτονιές πιο κάτω. Έχουμε και αυτό, να ψωνίζουμε από τη γειτονιά, να υποστηρίζουμε από τη μία, αλλά όχι τη δική μας. Τέλος πάντων, αυτό λίγο να το σκεφτούμε. Οι άνθρωποι έχει μια σημασία, η υποστήριξη της τοπικής κοινωνίας και ειδικά με ανθρώπους που ξέρουμε ίσως ότι παλεύουν και με το παραπάνω. Τέλος πάντων, εσάς σας έρχεται μια καλή ενέργεια σε αυτό και θα δείξετε ευγνωμοσύνη στο σύμπαν. Μια υλική βοήθεια τέλος πάντων. Με τα 3 ξύφη δείχνει ότι το άτομο που σκεφτόμαστε, που έχουμε στο μυαλό μας, όπως μας πρόδωσε θα προδοθεί. Όπως μας πρόδωσε θα προδοθεί. Και το θέμα είναι ότι προσπαθείτε να φύγει αυτός ο πόνος από μέσα την ψυχή σας, την καρδιά σας, αλλά είστε κάπως λυπημένοι σαν να λέτε γιατί ρε να έχει γίνει αυτό το πράγμα, γιατί να δημιουργηθεί όλο αυτό το πένθος, η κατάθλιψη, για ποιο λόγο. Είναι σαν να λέτε ότι δεν υπήρχε λόγος να συμβούν κάποια πράγματα. Υπάρχει λοιπόν μία προδοσία, επίσης εδώ υπάρχει μία προδοσία από δικούς του ανθρώπους. Δηλαδή μπορεί να έχει έναν αδερφό και να δέχτηκε μία απίστευτη προδοσία και να κατάλαβε ότι κάτι δεν πάει καλά σε αυτούς που είχε γύρω του. Δείχνει λοιπόν ότι λαβώνεται από κάτι οικονομικό επίσης, από την οικογένειά του, ειδικά από έναν αδερφό, τίποτα μπορεί να έχει να κάνει με κληρονομιές, με την οικογένεια. Τέλος πάντων, και εσείς λέτε ότι θα έρθει, όχι λέτε, θα έρθει αυτό το άτομο σε εσάς να το θεραπεύσετε ακόμη μια φορά. Από την άλλη, πολύ μου αρέσετε που γίνεστε βασίλισσα στα κορίτσια των ράβδων. Όπως σου είπα, αυξάνεται η δημιουργική σου στιγμή, να δείξεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, αλλά πάρα πολύ μου αρέσει που θα βάλεις πάθος, αποφασιστικότητα. Θα δεις τα χαρίσματά σου, γιατί μάλλον
ούτε εσύ η ίδια δεν τα πίστευες μέχρι τώρα και αυτό μου το βγάζεις πολύ τελευταία. Πάντα τι τελευταία. Άρα λοιπόν με ζωηρότητα και με ενθουσιασμό αρχίζεις να εμπιστεύεσαι στον εαυτό σου σε αυτά που θέλεις να κάνεις και σε ό,τι αφορά την αγάπη και τα επαγγελματικά σου. Στην αγάπη όμως έχουμε τους εραστές, που όλη η ιστορία έχει να κάνει με μια θεϊκή αγάπη που όταν υπάρχει αυτή η ενέργεια εννοείται πως οι γύρω θα ζηλεύουν. Γενικά βλέπω μέχρι τώρα ότι υπάρχει πολλή ζήλια από τον κόσμο γύρω σας, πάρα πολύ όμως, πάρα πολύ, σε σημείο γλωσσοφαγιάς, έτσι. Και αυτό, γι' αυτό εκεί που ήσασταν σε μία αρμονία να τειναζόταν όλα στον αέρα, δηλαδή να βγάζατε θυμό ο ένας με τον άλλον. Εδώ ξαναενεώνεστε και ποιο είναι το θέμα τώρα, θα ενωθούν και οι αξίες, δηλαδή και εσείς και αυτός θα δώσετε πολύ αξία ο ένας τον άλλον για να ξαναβρεθείτε σε ισορροπία, γιατί είχε χαθεί. Είχε χαθεί, υπήρχαν πολλά λόγια εδώ από ό,τι κατάλαβα, πολλά εμπόδια. Ίσως να είχατε κάνει μια συνεργασία μεταξύ σας και να σας ζήλεψαν πάρα πολύ και αυτό να σας έκανε να γίνετε εχθροί. Μάλιστα. Με την εγκράτεια από την άλλη, ένα τοξότη έχουμε εδώ, πραγματικά βρισκόμαστε σε φάση που θα γίνει ειρήνη μεταξύ σας. Υπάρχει σκοπός, δηλαδή το έχετε βάλει σκοπό και εσείς όμως και το άλλο άτομο. Και αυτό θα φέρει μια ανατροπή στους άλλους, τους κακούς. Δηλαδή εκεί που πίστευαν πάρα πολύ ωραία ότι σας χώρισαν και τι καλά περνάμε, τώρα έρχεται η ανατροπή για αυτούς και έρχεται μια θεραπεία και τα ξαναβρίσκετε εσείς λοιπόν και αυτό φέρνει μια ηρεμία σε εσάς, μια γαλήνη, αλλά ξαναλέω ότι είναι ο σκοπός και των δυο σας αυτό το πράγμα τώρα. Και η εγκράτη έχει να κάνει ότι έχετε να κάνετε πολύ με την προσπάθεια. Εντάξει, η προσπάθεια αυτή έχει γίνει με ένα πνευματικό, το ανέφερα λίγο πριν. Ο Ιεροφάντης έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Έχει να κάνει με το σεβασμό που είχε χαθεί στο παρελθόν. Έχει να κάνει με τη σταθερότητα, έχει να κάνει με τον έλεγχο που χάθηκε. Επίσης δεν πειθαρχεί πολλοί κόσμος απέναντι στο καλό. Έβαλε στο μυαλό του το κακό εδώ, στον κόσμο γύρω σας. Ο κόσμος γύρω σας δηλαδή εδώ ασχολείται πάρα πολύ με κακή ενέργεια. Και έτσι υποσυνείδητα, συνειδητά, με έναν τρόπο εσείς απευθυνθήκατε σε έναν ιερέα ή τέλος πάντων βρίσκετε κάποιες εναλλακτικές καταστάσεις για να θεραπευτείτε. Να φύγει η καντεμιά που λέμε ρε παιδί μου. Επίσης μπορεί να έχεις μάθει για τον άνθρωπό σου ότι πίνει πάρα πολύ αυτό το χρονικό διάστημα μόνος, με έναν τρόπο μπορεί να βγει στην επιφάνεια αυτό. Ο Ιεροφάντης και μεγάλη αίρια. Εντάξει, αυτό τώρα είναι κάτι συγκλονιστικό γιατί στη φάση που είμαστε που πολεμάμε σου απαντά το άνοιγμα ότι έχεις απίστευτη προστασία και έχει γίνει μία αφύπνιση. Σου απαντά ότι και στο άτομο που μας ενδιαφέρει έχει γίνει αυτή η αφύπνιση. Εσείς καλά έχετε γίνει πάρα πολύ σοφοί μέσα από όλη αυτή την ιστορία. Έχετε αποκτήσει πραγματικά, έχετε εκπαιδευτεί. Δεν ξέρω, δηλαδή σου λέω χάνεις και τα λόγια σου κάποια φορά, έτσι, όταν βλέπεις τόσο όμορφες κάρτες. Γενικά δείχνει ότι είστε σε μία φάση τόσο δυνατή, τόσο προστατευμένη και τόσο να νιώθει ο ένας το συναίσθημα του άλλου. Στο παρελθόν δεν το νιώθατε αυτό. Και βγάζετε και οι δύο τώρα μια ενέργεια του τύπου δεν φοβάμαι να ζήσω με αυτόν τον άνθρωπο, και οι δύο το βγάζετε αυτό. Άρα υπήρξαν και κάποιες φοβίες. Εντάξει, δεν έχετε άδικο, γιατί βλέπω ότι στο παρελθόν οι συμπεριφορές ήταν κακοποιητικές σε ό,τι αφορά χρήματα, άλλα πρόσωπα κτλ. Αλλά είναι σαν να έγινε ένας άλλος άνθρωπος τώρα. Και εσείς όμως αλλάξατε πάρα πολύ. Με τούτα και με τα άλλα και εσείς αλλάξατε πάρα πολύ. Πιο ξεκάθαρα τα πράγματα θέλει να τα ξεκαθαρίσει η βασιλιάς Ξυφών. Ένας υδροχός εδώ λέει ότι τώρα ανέβηκα πνευματική
ενέργεια, έχω πολύ πνευματική ενέργεια και βλέπω πιο καθαρά τα πράγματα. Ανοίγουν τα μάτια αυτού του ανθρώπου και ξαναπαίρνω τη δύναμη στα χέρια μου για να υποθούν οι αλήθειες μέσα από εξουσία που έχω τώρα, για να βρω τη λογική μου και έχω ανεβάσει πολύ τα στάνταρ μου λέει, αλλά τώρα λέει βλέπει πέρα από το συναίσθημα ποιος, τι και γιατί. Γιατί λέει ότι κάποιοι δεν ήταν ακέραιοι σε ό,τι αφορά εσάς ή αυτόν. Οπότε τώρα τα βλέπει πιο καθαρά. Εσύ βλέπεις εδώ Βασίλης Αράβδον, βλέπεις ότι αυτό το ότι έχεις δυναμώσει θα το δεις. Το κάνει αυτόν τον άνθρωπο πιο σοβαρό απέναντί σου. Μάλιστα, πολύ ωραία ενέργεια. Και με τον ακόλουθο Ράβδον, που πάντα βγαίνει, τις περισσότερες φορές βγαίνει, λέει ότι ενθουσιάζεται αυτό το άτομο, ενεργεί, κάνει κάποιες κινήσεις, δείχνει λοιπόν να έρχεται προς τα σένα. Όταν λέω για τον ακόλουθο Ράβδον ότι θέλει να ξαναγυρίσει σε αυτό που έμεινε στη μέση όριμος, βγαίνει από αυτή την τράπουλα, το λέω, από αυτή την ενέργεια, γιατί δεν δείχνουν όλες οι τράπουλες το ίδιο. Εδώ λοιπόν τώρα λέει δεν φοβάται να ακολουθήσει τη σχέση σας και θα γίνει πιο εξωστρεφής, δηλαδή στο παρελθόν μπορεί να μην μιλούσε κιόλας για τη σχέση αυτός. Βλέπει λοιπόν τις άπειρες δυνατότητες που είχατε και έχετε και ενθουσιάζεται και λέει ότι τώρα με την χαρά που έχω πρέπει να κάνω κάποιες ενέργειες για να πάω πίσω να ολοκληρώσω κάτι που έμεινε στη μέση, ναι μεν, αλλά το άφησα εγώ στη μέση και δεν ολοκληρώθηκε ποτέ, γιατί φοβήθηκα. Κάτι φοβήθηκε. Ακριβώς έμεινε λοιπόν με τον ερημίτη μόνος του και εσύ βέβαια. Ο ερημίτης είναι μια κάρτα που αναφέρεται σε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, πάνω από 8 μήνες, στο ζώδιο της Παρθένου και εσύ και αυτός κάνατε ενδοσκόπηση ενδόμηχα και έχετε ακολουθήσει με έναν τρόπο ένα πνευματικό ταξίδι και μία πνευματική φώτιση ψάχνοντας την ψυχή σας και έπρεπε να είστε μόνοι σας για να γίνει εσωτερική καθοδήγηση, που σημαίνει αυτό ότι αποσυρθήκατε ίσως και από τον κόσμο, κλειστήκατε στον εαυτό σας. Δεν λέω ότι πρέπει να το κάνετε αυτό, αλλά όσοι το κάνανε χρειαζόταν να γίνει, γιατί είχατε πολλούς ανθρώπους γύρω σας που ήτανε προδότες. Τώρα είναι λίγο σκληρή λέξη αυτή, αλλά ήταν άνθρωποι που σας την έφεραν. Πώς να τους ονομάσω, δεν κατάλαβα. Είναι σκληρή λέξη, ας το σκεφτούν αυτοί που προδίδουν, όχι εγώ, αφού αυτό βγαίνει σαν κατάσταση εδώ πέρα. Αυτοκράτηρα, μάλιστα, είχε βγει και ο αυτοκράτορας, βγαίνει και η αυτοκράτηρα. Ένα εξαιρετικά ισχυρό ζευγάρι γεννιέται μέσα από αυτή τη μάχη. Μία αυτοκράτηρα που ήρθε η ώρα, λέει, να δημιουργηθούν, να γίνουν τα όνειρά της πραγματικότητα. Μία εγκυμοσύνη εδώ, μακάρι, σας το εύχομαι. Πολύ αυξημένη η θηλυκή ενέργεια, ούτως ή άλλως και από τη Μεγάλη Αίρια το έχουμε δει αυτό. Φροντίζετε πάρα πολύ τον εαυτό σας, Βασίλης Αράβδον και Αυτοκράτηρα. Μιλάμε ότι σας έπιασε τώρα να κάνετε τα πάντα επάνω σας. Πολύ καλό και αυτό. Και γενικότερα μπορεί να βρίσκεστε σε μια κατάσταση να θέλετε να απομακρυνθείτε, να πάτε προς πιο επαρχία, να βρεθείτε με άλλους ανθρώπους, να αλλάξετε την περιοχή που μένετε λόγω της προδοσίας που είχατε, να πάτε σε να έχει πιο πολύ πράσινο εκεί που θα πάτε, σας πιάνει αυτό και με τη γη λίγο τώρα να θέλετε να ασχοληθείτε, ή ο άνθρωπός σας, είπαμε, ασχολείται με τη γη και τώρα σας αρέσει, ενώ στο παρελθόν μπορεί να μην σας άρεσε. Ξέρεις, σας πιάνει και αυτό τώρα να ενωθείτε και λίγο με τη γη, να γιωθείτε που λένε. Η Μεγάλη Αίρια λέει ότι το άλλο άτομο δεν αντέχει άλλο αυτόν τον χωρισμό. Λέει ότι θέλει να αναλάβει τις ευθύνες του ή τις ευθύνες της, αν είσαι αγόρι που ακούς,
Θέλει, λέει, να γίνει μια προσπάθεια εδώ. Έχει πάρα πολύ στρες, πολύ κουρασμένο είναι αυτό το άτομο. Δεν αντέχει άλλο γιατί, λέει, έχετε περάσει πάρα πολλά. Δεν είναι, μπορεί να μην είναι ένας χωρισμός μόνο. Έχετε ξαναχωρίσει στο παρελθόν. Γενικά είναι σε μια φάση που πραγματικά δεν αντέχει καθόλου, γιατί τα βάρη ή τα μοιραζόσασταν στο παρελθόν, μπορεί να τα είχατε και όλα πάνω σας. Και να βρέθηκε τώρα ότι να πρέπει να τα διαχειριστεί και να μην μπορεί καθόλου και να τα έκανε μαντάρα και να έκανε περισσότερα βάρη επάνω του. Και πάλι θα σου πω ότι μήπως είδες εσύ αυτό το άτομο κάπου ή αυτό το άτομο είδε εσένα. Γενικά δείχνει ότι τα πρόσωπα γύρω σας μπορεί να είπανε τέτοια πράγματα, να σας είδε κάποιος, να ήσασταν με έναν φίλο, με έναν ξάδερφο και να είπε ψέματα. Και να έβαλε πολύ σάλτσα, να είπε εγώ που την ξέρω ότι είναι Αργυρό, παράδειγμα, ξέρω ρε εσύ, ήταν με έναν τύπο που ήταν πολύ διαχειτική και τέτοια διαχειτικός όμως είσαι και πολύ με το φίλο σου, με τον ξάδερφό σου, με τον αδερφό σου που μπορεί κάποιος άλλος να μην τον γνωρίζει. Έχουμε και αυτά. Εδώ λοιπόν υπόθηκε πολύ μπαρούφα, πολύ σάλτσα. Και σε εσένα το ίδιο. Πρόσεχε λοιπόν αυτά που ακούς, ειδικά όταν παλεύεις, αυτά τα στοιχεία είναι έντονα, αυξάνονται πάρα πολύ. Βασίλισσα Ξυφών, Βασιλιάς Ξυφών, Βασίλισσα Ξυφών, τα ζευγάρια σήμερα είναι αρκετά. Και εσείς από την άλλη τώρα έχετε την φιλοδοξία, ιδιαίτερα με τα οικονομικά σας, είπαμε να προσπαθήσετε να γίνετε πιο ανεξάρτητες. Το λάθος, λέει, που κάνατε στο παρελθόν είναι ότι στην προσπάθειά σας να βοηθήσετε τον άνθρωπό σας τον κρίνατε συνέχεια για το παραμικρό. Αυτό είχε κουράσει και είχε πιέσει πάρα πολύ το άτομο αυτό, οπότε εδώ προσέξτε μήπως γινόσασταν περισσότερο μαμά παρά σύντροφος, γιατί ναι μεν μπορεί, εσείς ξέρω ότι λειτουργείτε προστατευτικά, αλλά αυτό το άτομο εδώ πέρα ένιωσε ότι δεν το θαυμάζεται, να στο πω έτσι, και οπότε ζήτησε κάπου αλλού το θαυμασμό, την προσοχή. Έτσι παθαίνουν τα αγόρια, προσέξτε το αυτό λίγο τα κορίτσια, δεν χρειάζεται να λέτε συνέχεια αυτό, κάνε εκείνο. Εμείς έχουμε αυτό το μαμαδίστικο μέσα μας, αλλά είναι υπερβολικό μερικές φορές. Από την πολλή μας αγάπη θέλουμε να προστατεύσουμε κάποιον. Σκέψου ότι έχεις ένα παιδί και κάνεις, το λες συνέχεια μη. Έτσι είναι και ένας άντρας. Είναι ένα μωρό παιδί που αν του λες συνέχεια μη, τι κάνει αυτό, αρχίζει και κάνει αντίδραση και κάνει επανάσταση με το δικό του τρόπο. Αυτός λοιπόν ο βασιλιάς Ξυφών, επειδή είναι υδροχός, τι είναι ο υδροχός? Ο επαναστάτης. Άρα εδώ πέρα πραγματικά ξαναλέω, επειδή μπορεί να συνεργαζόσασταν, να ένιωθε αυτό το άτομο ότι δεν κάνει ή δεν τα καταφέρνει καλά και ξέρεις μέσα από μια τέτοια κατάσταση οι αντιδράσεις είναι μερικές φορές ακραίες. Και με τα 9 ξύφη και οι δυο σας όμως, τώρα θα σου πω, πολλά εννιάρια έχω εδώ, πάρα πολλά εννιάρια, σου λέω κάτι πλησιάζει. Προς το τέλος του, με καλή ενέργεια θα το δούμε τώρα. Και οι δυο σας έχετε ένα άγχος, μία χαρά ναι μεν από τη μία ότι κάτι πλησιάζει να τελειώσει, αλλά αυτές τις μέρες λόγω των αναδρομών έχετε άχαρυπνες νύχτες, δηλαδή σκέφτεστε ένας τον άλλον με τα 9 ξύφη και νιώθετε ενοχές και οι δυο λοιπόν δείχνετε να έχετε πάρει τα μαθήματά σας και να βλέπετε τα λάθη σας, γι' αυτό ίσως νιώθετε ενοχές και οι δύο το τονίζω, βρίσκεστε στην ίδια ακριβώς ενέργεια, δεν κοιμάστε καλά, άρα συνδέεστε το βράδυ και ίσως να λέτε πού εσύ θα τρελαθώ, είναι σαν να ήταν δίπλα μου αυτή την ώρα. Έτσι ήταν, ενεργειακά ήταν δίπλα σου. Και επίσης αυτές τις μέρες ίσως θέλετε να κλειστείτε περισσότερο στον εαυτό σας για να συνδεθείτε απόλυτα, δηλαδή νιώθετε ότι κάτι σας τραβάει. Κάτι σας συνδέει με αυτόν τον άνθρωπο και λέτε άμα θα μείνω μόνη ή μόνος θα συνδεθώ με έναν τρόπο. Δεν θέλετε να χάσετε αυτή τη σύνδεση. Όχι, δεν είναι έτσι. Αυτό γίνεται σε βραδινή ώρα συνήθως, οπότε δεν χρειάζεται να χάσεις τη μέρα σου και μην κλείνεσαι καθόλου στον εαυτό σου.
Και ασχολήσου με αυτά που μας είπες πριν, με τον εαυτό σου, με τα επαγγελματικά σου. 9 πεντάκτηνα επανασύνδεση φυσικά, είναι η κεντρική σου κάρτα. Εντάξει, κάποιοι που δεν μπορεί να τη θέλουν, δεν σε ενδιαφέρει καν, δεν σε νοιάζει. Και εσύ μπορεί να μην θέλεις πράγματα, δεν κατάλαβα, γιατί πρέπει όλα να μας αρέσουν. Αυθονία λοιπόν στη ζωή σου, και όπως σου είπα κάποια στιγμή θα νιώσεις πολύ καλά πόσο αξίζεις, και αυτός ο άνθρωπος θα στο δείξει αυτό και με πράξεις, και οι προσπάθειες που σου είπα πριν ότι θα αποδώσουν να σου φέρουν αυτή την ανεξαρτησία στα οικονομικά, θα σε ξετρελάνει, αλλά θα ξετρελάνει τελικά και το σύντροφό σου, γιατί τελικά δείχνει ότι αυτός ο θαυμασμός που είχε ο ένας για τον άλλον θα επιστρέψει, γιατί είπαμε είχατε γίνει εχθροί, αντί να θαυμάζετε ο ένας τον άλλον, κακοποιούσατε ο ένας τον άλλον, λεκτικά, ψυχολογικά κτλ. Είπαμε η κάρτα των ερεστών είναι, αυτό το ζευγάρι έχει πολλούς εχθρούς, γιατί είπαμε ότι είναι θεϊκή αγάπη, άρα λογικό δεν είναι να υπάρχει πολλή ζήλια. Το θέμα είναι λοιπόν ότι συνδέεστε, κρατήστε το αυτό, έχει πάρα πολύ καιρό που το λέω. Πάμε να ρωτήσουμε λοιπόν κανένα δύο πραγματάκια εδώ. Θέλω να δω στη Μεγάλη Αίρια που λέει ότι στα έχω δείξει όλα, σε έχω προσπαθειώ να σε προστατεύσω, να ξεπεράσεις τα εμπόδια σου που είναι ο χρόνος με το βουνό. Λέει ότι έχεις κάνει υπομονή, ξεπερνάς τα εμπόδια ένα-ένα. Έχει, λέει, μεγάλο βαθμό δυσκολίας σε αυτή η κατάσταση. Καθυστερούν πολλά πράγματα, στις αναδρομές ειδικά καθυστερούν όντως και βρίσκουμε πολλές δυσκολίες μπροστά μας. Πάντως λέει συνεχίστε την προσπάθεια, κάντε λίγο υπομονή ακόμη. Στα 3 ξύφη δείχνει ότι ή τον πρόδωσε ένας φίλος, σας πρόδωσε ένας φίλος, ή ένας φίλος θα σας βοηθήσει να συνδεθείτε έπειτα από προδοσία άλλων ατόμων. Στους 10 ράβδους βγαίνει το αγόρι ότι το έχει πάρα πολύ βάρος τον χωρισμό σας. Εσείς έχετε παλέψει εδώ με το πνευματικό, γιατί έχετε αγνά συναισθήματα και είστε ένα άτομο με αγνή ψυχή, γι' αυτό και μπορέσατε να το κάνετε αυτό. Επίσης λέει έρχεται ειρήνη και καλοσύνη μεταξύ σας. Βασιλιάς Ξυφών αποφασίζει να κάνει την κίνηση να έρθει κοντά σου. 6 πεντάκτηνα απέναντι στους εχθρούς σου, γίνεσαι και εσύ ίσως πονηρή και λες, τους αναγνωρίζεις αμέσως τώρα όμως, τους εχθρούς. Μπράβο σου, αυτό ήθελε το σύμπαν. Βασίλισσα Ράβδων. Η Βασίλισσα Ράβδων, να θυμάσαι ότι έχει έναν εχθρό που εμφανίζεται ως φίλη, που είναι πολύ κοντά της. Άρα αυτό το διάστημα έχεις ανακαλύψει ποιος είναι αυτός ο εχθρός, πέταξε το δέρμα του και βλέπουμε μια άλλη του πλευρά που σε αποπλάνησε, και είναι ένα πρόσωπο που εξαπατά και δημιουργεί ίντριγκες. Στην αυτοκράτηρα καθαρίζει η αυτοκράτηρα όλους τους εχθρούς της, ειδικά αυτούς που ήταν γύρω της, γιατί έπρεπε να φάνε κάτι. Συνήθως είπαμε αυτά τα πρόσωπα ότι είναι οικογένεια. Δεν είναι ωραίο αυτό, αλλά δυστυχώς στην Ελλάδα, όσο πολύ λέμε όλοι «Αχ, τι ωραία να είχαμε μια καλή οικογένεια, να ήμασταν ενωμένοι κτλ», άλλο τόσο υπάρχει ζήλια. Αυτό κάπως πρέπει να διορθωθεί, γιατί δεν κερδίζει κανείς μα κανείς τίποτα από όλο αυτό. Πρέπει να έρθει μια ισορροπία σε αυτή την ιστορία. Βασίλισσα Ξυφών, εδώ θέλετε να γίνει μια καινούρια αρχή με το παιδί, να κάνετε κάποιο καινούριο ξεκίνημα. Στο παρελθόν ήσασταν πιο αφελείς, αλλά τώρα και πιο αθώοι. Τώρα είστε πιο πονηροί, πιο... όμως με την καλή έννοια το λέω. Πονηρεύεστε περισσότερο, δεν είστε τόσο αγαθοί, να το πω έτσι. Βασιλιάς Γης, αυτός φανερώνεται σε αυτόν. Αποκαλύψεις λοιπόν σε ό,τι αφορά τον βασιλιά της γης, αποκαλύψεις οι οποίες θα τακτοποιήσουν τη ζωή μας. Επίσης αποκαλύψεις θα γίνουν και σε αυτόν τον βασιλιά που θα πρέπει να πάρει αποφάσεις. Ήδη πρέπει να έγινε αυτό στην Πανσέλινο την τελευταία που είχαμε στις 5 του μήνα. Πάνω στην κάρτα των εραστών τι βγαίνει, το αστέρι, έλα εντάξει, οκ. Συγκλονιστικό ρε εσύ. Με το αστέρι λοιπόν δεν έχουμε τίποτα μα τίποτα να φοβόμαστε, τίποτα όμως.
Είναι μια συγκλονιστική κάρτα με ελπίδα, με καθαρότητα και οι δυο ονειρεύεστε τον άλλον. Όνειρα που κάνετε και οι δύο θα γίνουν πραγματικότητα. Έχετε καθοδήγηση. Έχετε από το σύμπαν καθοδήγηση για να προστατεύεστε από τους εχθρούς. Κάποιος έρχεται γιατί έχετε κάνει ευχή και ήρθε η ώρα να ολοκληρωθεί η ευχή σας. Αυτά που μαθαίνετε, αυτό που σου είπα πριν, πρόσεχε, αυτά που μαθαίνεις είναι ποιος τα λέει και για ποιο λόγο. Συναντήσεις λοιπόν στον δρόμο, στείνεται αυτό το άτομο και εσύ σου είπα ότι θα νομίζεις ότι είναι τυχαίο. Δεν θα είναι τυχαίο, θα τον δεις μπροστά στο δρόμο σου, δεν θα είναι καθόλου τυχαίο, δες τι ωραία. Στον δρόμο που πας είναι στημένο αυτό το άτομο και σε περιμένει και εσύ θα νομίζεις ότι οι συναντήσεις ήταν τυχαίες. Ο Ερημίδης είχε να κάνει για τους λόγους που χωρίσατε, έπρεπε να το μάθει αυτό το άτομο, έπρεπε να μάθει τους λόγους που, δηλαδή ήταν πολύ σκληροί οι λόγοι, αλλά αυτό έγινε για να μεταμορφωθείτε και οι δύο και τώρα υπάρχουν οι προειδοποιήσεις από το σύμπαν ότι αν δεν βάλετε μυαλό ακόμη μία φορά θα έχετε πρόβλημα. Στα 9 ξύφη δείχνει ότι μέσα από ένα ταξίδι θα γίνει μία καινούργια αρχή και στο βουνό πέφτει ο ήλιος, δηλαδή θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα μέσα από τον ήλιο, το αστέρι, καταπληκτική ενέργεια. Κάποιος λοιπόν μετακινείται, όπως είδαμε εδώ, το δείχνει έντονα, φιλικά πρόσωπα βοηθούν τώρα, κάποια άλλα πρόσωπα φεύγουν, τα διώχνουμε από τη ζωή μας και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, πάτε ένα hype, μια που είναι αρχή της εβδομάδας και έχεις 3 ευκαιρίες. Γράψε ένα σχόλιο, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή κάνε εγγραφή και θέλεις, αν θα κάνεις πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις είναι για σένα και πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.